Μισό λεπτό για σένα. Ανεστάκι, άμα το πάρει, έχεις 2 μήνες δωρεάν στο σπίτι μου στη Μύκονο. Τι άλλο θες? Άμα και ο μπατζής μου προσφέρει πάρο, κάτι γίνεται. Τι πάρω να πάρω? Κάτσε να μιλάτε ρε μαλάκα. Δεν πες μου να πεις. Εντάξει, δεν το έχουν μάθει οι γονείς σου. Θεός Κάιους, Άντος κατέβηκε. Κάιους εδώ, Άκραμ, Κάιους. Πήγε μεταξύ, πού το έχεις? Εδώ, πρέπει και δεν έχει φτάσει. Έλα ρε κοντές, εγώ το ξέρω τη μέσα σου. Τη μέσα σου τον έχει. Και τροδούς, εδώ. Μάσκαλε, έλα. Αυτό το παίζει άλλο. Θα πάω στη σχολή το μπατζί, δεν λέει. Ακόμα. Δεν του πάω. Δεν θα με ξέρεις αρχή. Δείκτο μου. Δείκτο μου το θεϊκό. Δείκτο μου. Άσε ρε μάνα, Δείκτο μου. θα στο δείξω. Τώρα. Χαμ. Κοντός παίζεις έσαι. Κύριε Τζάτζη Ηρακλή, έχετε να μας πείτε τίποτα? Πω μια ωραία πάτσα. Αφήνω χέρι μου. Τίποτα, δεν έχει να μας πείτε, φίλε. Από τη λεωφόρα. Αυτό το χαμόγελό σου ρε Τζάζ, πάντα με συγκινούσε. Πόσο είναι ρε Ταουλή? Πατικότητα. Τελικά η 1-0 και τώρα πάει να το αλλάξει. Breaker mirror! Εννοείται αυτό ρε. Δεν πάει να το αλλάξει. Αφού νιώθει από εκεί, το βλέπω. Μωρίκη. Έλα ρε Ταουλή, άμεσα τον breaker άντρες. Μαλέ, μην πετάς πάλι ονόματα μόνα. Δεν λέει, θα βλέπω το χέρι. Look, Ανεσάκη. Έτσι. Παίζεις. Καλώς. Τι top 10 πάλι μαλάκα. Μιλάτε ρε. Λέτε ένα θεός παραπάνω. No commento. Να. Attaccan, cari. Εδώ. Να. Πληρώνω. Sì. Περίμενε. Έτσι λες έπρεπε να όχι. Γιατί θα γίνει να είναι σκισμένη. Οκ. Άντε παιδιά, δουλεύω αύριο. Και πέτει. Κρεμόβα μαλίσια. 4.800. Έτσι δεν έφερε. Όλος πήγε. Όλος πήγε. Όχι, όταν το βάζω αυτός δεν το κάνει τσέι. Μένει remove. Και μένει remove. Άρα όλος δεν πάει κρύβια. Ο άλλος δεν πάει κρύβια. Όχι, όχι, τρέχει. Κάτια. Και θα ρημάνω στο τηλέφωνο. Σάμον.
Περίμενε λίγο, πόσο είμαι. 4 χιλιάρικα. Ναι. Θα τάξει και τα δύο. Καλό ρε. Έλα, σου παίρνω τηλέφωνο, σηκώσε να σου πω τι έχει. Να σας πάρει σε λίγο. Όχι, δεν μπορώ. Ρε, να σου πω τι έχει. Είμαι ένας φίλος της, θα σας πάρει σε λίγο κάτι και δεν μπορεί αυτή τη στιγμή. Τώρα να σου πω ρε. Γεια σας. Το τηλέφωνο. Πόσο είμαι, 4 χιλιάρικα, έτσι. Σε 7 διάβαζα. Σε 5.300. 6% πω. Δεν θα φάει και άλλο. Και για μένα το λαφτό. Έχεις φάει και 8 το τρέμο. Α, ναι. 5.300. Τι παίζεις. Σάμον. Ναι. Μα πώς το πούτσα δεν κάνει. Μάκα χωρίς χέρι πες. Να. 4%. Τι σε κοντέκρ, μάγκα. Τι είπα το κάστερ, μαλάκα. Κώστα κερδίζεις. Παίξε ρε βλάκα στο δικό σου τώρα. Πού να παίξω ρε μάγκα, είσαι βαρός. Θα δεις με τα βίντεο το χέρι μου. Μα δεν υπάρχει, στα δύο game το ίδιο χέρι έκανε. Κρίμα. Ανεστάκι να σε πάω πάλι μαλάκα στο κάστερ ρε φίλε. Ξύπνα ρε. Άνι ρε, δεν τέλειωσε αυτή, τελείωσε. Έχουμε τελειώσει. Πώς την κάσαι έτσι. 2.900. Γι' αυτό οι Ιάπωνες είναι θεοί, μα φτιάχνουν κάτι τέτοια πράγματα σαν το παιδιό του. Παίζεις. Ναι, εννοείται βέβαια, γιατί. Ένα κάτι. Είδες χέρι ρε μαλάκα. Εντάξει, μα Χωρίς τύπη. Solve the game. Έτσι ρε. Το χέρι ρε, το χέρι, έλα. Δώσ' το χέρι, έτσι τελείωσε. Χαμένος, νικητής συνεχίζουμε.